Πώς συνδέονται λοιπόν οι δυσκολίες που βιώνουμε στη ζωή μας με τις δυσκολίες που βιώνουμε στο σώμα μας? Οι ψυχοσωματικές διαταραχές, ανάλογα με τη μορφή που εμφανίζονται, λειτουργούν ως μια συμβολική αναπαράσταση της δυσκολίας που βιώνουμε στη ζωή. Για να γίνει αυτό πιο κατανοητό, θα δώσουμε παρακάτω κάποια παραδείγματα. Απλά να σημειώσω εδώ ότι η κάθε περίπτωση είναι ξεχωριστή, οπότε καλό είναι να ερευνάται και σε ξεχωριστό επίπεδο. Ωστόσο, σε ένα ευρύτερο πλαίσιο, θα μπορούσαμε να πούμε για παράδειγμα ότι η δυσκολιότητα συμβολίζει την αδυναμία μας να αποβάλουμε και να απομακρύνουμε από τη ζωή μας κομμάτια του παρελθόντος μας που πλέον μας πονούν και μας δυσκολεύουν. Ο πονοκέφαλος ότι έχουμε χάσει τον έλεγχο σε κάποιες καταστάσεις. Οι δερματίτιδες ότι βιώνουμε απειλή από κάποιο περιβάλλον. Ή για παράδειγμα η υψηλή αρτηριακή πίεση, ότι βιώνουμε υψηλή συναισθηματική πίεση στη ζωή μας. Στο κανάλι μου Insightful Coaching στο YouTube μπορεί όποιος ενδιαφέρεται να βρει πάρα πολλές τέτοιες αναλύσεις. Μόλις λοιπόν κατανοήσουμε τον συμβολισμό και συνειδητοποιήσουμε το πώς συνδέονται τα συμπτώματα τα οποία εμφανίζουμε σε σχέση με την υπόλοιπη ζωή μας και διαχειριστούμε και διορθώσουμε τις καταστάσεις που τα προκαλούν, τότε τα συμπτώματα αυτομάτως αρχίζουν και υποχωρούν. Και αυτό διότι δεν υπάρχει λόγος πλέον να υφίστανται.